Η Διονυσία, στο πρώτο ραντεβού, κοιτούσε βαθιά στα μάτια του Γιώργο και προσπαθούσε να καταλάβει τι κρύβεται πίσω από αυτό το βλέμμα. Ο Γιώργος κοιτούσε βαθιά στα μάτια τη Διονυσία και προσπαθούσε να καταλάβει τι κρύβεται πίσω από αυτό το σουτιέν. Η Διονυσία πήρε το βράδυ τη φίλη της και της είπε: Καλά, ο Γιώργος, καλά, ο Γιώργος καταπληκτικός, τέλειος, ναι. Δεν υπάρχει. Όχι, ναι. Μιλούσαμε 2 ώρες για τόσο συγκεντρωμένο βλέμμα. Ο Γιώργος πήρε τον κολλητό του λέει: Μαλάκα, τι βιδάρες ήταν αυτές. 2 ώρες μιλούσε, τίποτα δεν άκουσα, δεν ξέρω τι είπε. Αυτή το τερμάτισε. Λέει: Ναι, είναι πολύ ρομαντικός. Το βράδυ που θα γυρίσει στο σπίτι θα μου στείλει καληνύχτα για μια φωτογραφία. Ο Γιώργος σε φάση: Μαλάκα, τι να στείλω, ξυρισμένο ή αξίριστο. Αυτά εντωμεταξύ τα προβλήματα είναι μόνο στα straight ζευγάρια. Στα gay ζευγάρια αυτό είναι λυμένο. Ταρκόφσκι, Πούτιν και Φουρέιρα στο ίδιο μήνυμα.